Καλή χρονιά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο ναυτικού περιεχομένου. Το σημερινό μας βίντεο αφορά στη χρήση του βιτζιρέλου. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, το βιτζιρέλο μας χρησιμοποιείται για τρεις σκοπούς. Χρησιμοποιείται για να τραβήξουμε πολύ δυνατά ένα σκοινί, για να λασκάρουμε ένα σκοινί το οποίο είναι υπό πολύ μεγάλη τάση και για να ανακατευθύνουμε ένα σκοινί. Πάμε να δούμε τα μέρη του βιτζιρέλου και μετά θα δούμε ακριβώς πώς το χρησιμοποιούμε με ασφάλεια. Αυτό λοιπόν είναι το βιτζιρέλο μας και όπως βλέπετε έχει ένα τύμπανο στο οποίο τυλίγουμε γύρω γύρω το σκοινί, το οποίο προκείται να τραβήξουμε, να λασκάρουμε ή να ανακατευθύνουμε. Έχει ένα κομμάτι που το λέμε νύχι, το οποίο κατευθύνει το σκοινί μας μέσα στον οδηγό, φρένο ή αλλιώς self-tailing gripping στα αγγλικά, και μπορούμε να σφινώσουμε το σκοινί εδώ ώστε να έχουμε μεγαλύτερο τράβηγμα. Το βιτζιρέλο μας κινείται πάντα με τη φορά του ορολογίου, δηλαδή δεξιόστροφα, δεν πάει από την άλλη μεριά, και προκειμένου να το λειτουργήσουμε με ακόμα μεγαλύτερη δύναμη χρησιμοποιούμε τη μανέλα. Η μανέλα μπαίνει εδώ πέρα και μας δίνει την δυνατότητα να βιράρουμε πάρα πολύ δυνατά. Εάν στρίβω κατά αυτή την κατεύθυνση βλέπετε ότι κινείται με μια αλφα ταχύτητα, εάν στρίψω από την άλλη κατεύθυνση κινείται πιο γρήγορα. Άρα λοιπόν, ανεξαρτήτως της κατεύθυνσης που θα στρίψω εγώ την μανέλα, το βιτζιρέλο θα στρέψει πάντοτε δεξιόστροφα, clockwise δηλαδή, αλλά αυτή είναι η δυνατή του μεριά που είναι η αργή και αυτή είναι η γρήγορη μεριά του που δεν είναι τόσο δυνατή. Πάμε να δούμε τώρα πώς τοποθετούμε το σκοινί πάνω στο βιτζιρέλο. Έχουμε εδώ τη σκότα της Μαΐστρας και έχουμε και το φέρλινγκ της Τζένοας. Αυτά τα δύο σκοινιά θα χρησιμοποιήσουμε ως παράδειγμα. Έχουμε λοιπόν εδώ τη σκότα της Μαΐστρας και θέλω να την τραβήξω με πολύ μεγάλη δύναμη. Είναι ήδη στο φρένο του πλήκτρου, άρα εδώ ξέρω ότι το σκοινί δεν θα γλιστρήσει. Παρ' όλα αυτά, επειδή θέλω να προστατεύσω τα χέρια μου, θα βάλω τους αντίχειρες να κοιτάνε προς το μέρος μου και θα τυλίξω γύρω-γύρω, πάλι δεξιόστροφα, γύρω-γύρω από το τύμπανο. Μία φορά, και όπως βλέπετε τα χέρια μου κατά αυτόν τον τρόπο, ώστε να αποφύγω να πάνε να σφινώσουν εκεί που το σκοινί έχει τάση, και βάζω δύο στροφές. Λιγότερο από δύο δεν βάζουμε. Παραπάνω από δύο βάζουμε εάν έχουμε μεγάλη τάση στο σκοινί. Πάω τώρα, επειδή ξέρω θέλω να βιράρω, έρχομαι και το βάζω νύχι, που είναι εδώ πέρα, και μετά φρένο. Και τσακ το τραβάω να χωθεί καλά μέσα, και μετά μπορώ να πάρω τη μανέλα μου, το σκοινί μένει εδώ πέρα γιατί έχει πάει στο gripping, έχει καλό gripping εδώ πέρα στο φρένο, και μπορώ να ξεκινήσω να βιράρω. Γρήγορα, αργά. Βιράρω και φυσικά κοιτάζω το πανί, τι κάνει, δηλαδή το σκοινί που τραβάω το κοιτάζω να δω τι αποτέλεσμα έχει αυτό που κάνω. Γιατί πολλές φορές τραβάμε και έχει σφινώσει από το σκοινί μας και μπορεί να προκαλέσουμε πολύ μεγάλη ζημιά, γιατί αυτό έχει πολύ μεγάλη ισχύ. Τραβάω λοιπόν, φροντίζω να μείνει στο φρένο η σκότα της Μαΐστρας και τραβάω μόνο, να τραβήξω πάρα πολύ. Εγώ τώρα δεν θέλω να τραβήξω όλο, γιατί η μπούμα μπορεί να χτυπήσει πάνω στο δίμηνι, και αυτή τη στιγμή έχω ένα σκοινί υποτάση. Οπότε τώρα μπορώ να ανοίξω το φρένο, καθώς έχω λίγη πίεση εδώ, ανοίγω το φρένο τέρμα κάτω, και τώρα πάμε να δούμε πώς απελευθερώνουμε την πίεση από αυτό το σκοινί. Θέλω να λασκάρω, θα ξετυλίξω από το φρένο, διατηρώντας όμως την πίεση ώστε να μην μου φύγει το σκοινί, κατά αυτόν εδώ τον τρόπο. Κρατάω την πίεση στο σκοινί και τώρα λασκάρω την πίεση του σκοινιού, την τάση του σκοινιού δηλαδή τη λασκάρω κατά αυτόν εδώ τον τρόπο. Βλέπετε πως είναι τα δάχτυλά μου, τα διατηρώ έτσι ώστε οι αντίχειρες να κοιτάνε εμένα και σε καμία περίπτωση δεν θα πάνε τα δάχτυλά μου μέσα. Τα πάω λοιπόν έτσι και λασκάρω το σκοινί. Και έτσι λοιπόν είδαμε και πώς βιράρουμε και πώς λασκάρουμε ένα σκοινί. Το λασκάρισα όσο θέλω. Μπορώ να το ξαναβάλω δεξιόστροφα πάλι στον νύχι και στο φρένο. Πριν πάμε να δούμε τώρα τον τρίτο τρόπο χρήσης, να δούμε τα συχνά λάθη που κάνει ο κόσμος όταν βάζει το σκοινί στο βιτζιρέλο και όταν θέλει να λασκάρει, να βιράρει και να λασκάρει ένα σκοινί. Συχνό λάθος νούμερο 1, όταν βάζουν τις στροφές, τις βάζουν και καβαλάνε το ένα σκοινί πάνω, το ένα τύλιγμα πάνω στο άλλο. Αυτό θα σας δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα.
Δεύτερο συχνό λάθος, βάζουν τα δάχτυλά τους κατά αυτόν τον τρόπο, οπότε όταν θα φύγει το σκοινί για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να τους πιάσει τα δάχτυλα. Επίσης, άλλο συχνό λάθος, το πρωταρχικό θα έλεγα κιόλας, είναι ότι πάρα πολύ συχνά τυλίγουν το σκοινί αριστερόστροφα και μετά το βιτζιρέλο δεν μπορεί να δουλέψει κατά αυτόν τον τρόπο. Άλλο λάθος είναι ότι βάζουν σωστά τις στροφές όπως πρέπει να τις βάλουν, αλλά μετά πάνε και βάζουν πρώτα στο φρένο και μετά στον ήχη. Αυτό δεν θα δουλέψει ποτέ. Άρα λοιπόν, πρώτα πρέπει να πάμε στον ήχη μας που είναι εδώ πέρα και μετά να πάμε στο φρένο και να το βάλουμε μέσα. Πάμε να δούμε τώρα τρίτο ρόλο που έχει το βιτζιρέλο μας, που είναι η ανακατεύθυνση ενός σκηνιού. Αυτό το χρησιμοποιούμε κυρίως για να ανακατευθύνουμε οποιοδήποτε σκηνή, αλλά θα το χρησιμοποιήσετε κυρίως για το φέρλινγκ της Genoa, κάτι για το οποίο έχουμε πει σε προηγούμενο βίντεο ότι ποτέ δεν το βάζουμε στο βιτζιρέλο. Όμως εδώ θα μάθουμε ότι το βάζουμε στο βιτζιρέλο, αλλά ποτέ δεν το βιράρουμε με το βιτζιρέλο. Άρα λοιπόν, εγώ όταν θέλω να τραβήξω για να βάλω μέσα την Genoa, να την τυλίξω δηλαδή πάλι, θέλω να τραβήξω στην ευθεία του φρένου εδώ, ώστε να έχω τη μεγαλύτερη ισχύ. Γιατί αν έχω γωνία σε αυτό εδώ το σημείο ακριβώς, υπάρχει πολύ μεγάλη τριβή. Εμένα μπορεί όμως να μην με βολεύει να τραβήξω προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί μπορεί να έχω κάποιο εμπόδιο, μπορεί να κάθεται κόσμο στο cockpit. Οπότε τι κάνω, βάζω ένα τύλιγμα κατά αυτή τη φορά, δεξιόστροφα πάλι και το ανακατευθύνω και μπορώ να τραβήξω τώρα από τη θέση που είμαι, διατηρώντας την ευθυγράμμιση του σκηνιού με το φρένο. Και μπορώ να τραβήξω όσο θέλω. Κατά προτίμηση βέβαια πάλι με τα δάχτυλα έτσι. Γενικά διατηρήστε το για να προπονήσετε κιόλας τους μύσεις να δουλεύουν σωστά, να βάζετε τους αντίχειρες έτσι και να τραβάτε κατά αυτή την έννοια πάντα το σκηνή σας πάνω στο βιτζιρέλο. Τώρα να πούμε ότι εφόσον θέλουμε να κάνουμε ανακατεύθυνση του σκηνιού, όσο λιγότερα τυλίγματα βάλουμε εδώ, τόσο το καλύτερο, γιατί έχουμε μικρότερη τριβή, μικρότερη αντίσταση. Πολλοί πιστεύουν, συχνά λάθη δηλαδή που κάνουν στην ανακατεύθυνση του σκηνιού, είναι ότι όπως και στη χρήση του βίραμόλα, βάζουν ανάποδα το τύλιγμα και όσο και να τραβήξεις δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει το σκηνή, γιατί δεν γεννάει το βιτζιρέλο από την ανάποδη. Και το δεύτερο λάθος που κάνουν είναι ότι βάζουν το τύλιγμα και νομίζουν ότι αν θα βάλουν πολλά τυλίγματα θα τραβήξουν πιο δυνατά. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Η υποδιέρεση δεν υφίσταται εδώ, δεν υπάρχει κάποια υποδιέρεση, δεν υπάρχει κάποια υποβοήθηση, απλά είναι ανακατεύθυνση. Άρα, ένα τυλιγματάκι είναι υπεραρκετό. Είδαμε λοιπόν σήμερα τι είναι το βιτζιρέλο και τα μέρη του. Είδαμε τους τρεις τρόπους με τους οποίους το χρησιμοποιούμε, καθώς και τον σωστό τρόπο που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και με ασφάλεια, καθώς και τα πιο συχνά λάθη τα οποία μπορεί να συμβούν κατά τη χρήση του. Εάν έχετε ερωτήσεις, γράψτε μου κάτω στα σχόλια και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σε όλους!